Η κυρία Αλεξάνδρου και ο κύριος Ευρυπίδου, κυρίες και κύριοι, είναι εδώ για έναν πάρα πολύ σημαντικό λόγο και θέλω την προσοχή σας. Γιατί θα ασχοληθούμε με κάτι που, ας μην κρυβόμαστε, έχουμε μπει στον πειρασμό και κάποιοι να το κάνουμε μια φορά και να πούμε δεν θα το ξανακάνουμε, ή και κάποιοι που το κάνουμε συνέχεια. Και τι κάνουμε συνέχεια? Είμαστε στο αυτοκίνητο και κάνουμε το πράγμα. Ή το έχουμε ανάμεσα στα πόδια μας να οδηγούμε και κάνουμε αυτό το πράγμα. Το scroll λοιπόν στο κινητό την ώρα της οδήγησης. Έχει ξεκινήσει μια εκστρατεία που είναι πάρα πολύ μεγάλη και έχει πολύ δυνατό μήνυμα. Πάρα πολύ δυνατό μήνυμα και θα μιλήσουμε μαζί με την κυρία Αλεξάνδρου και τον κύριο Ευρυπίδου για αυτό. Πόσα σκρολ αξίζει μια ζωή? Και η απάντηση, κυρία Αλεξάνδρου, είναι κανένα σκρολ. Για πείτε μας. Πολύ σωστά. Μαζί με την Αστυνομία Κύπρου, λοιπόν, προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε το πολύ δυνατόν αυτό μήνυμα ότι κανένα σκρολ δεν αξίζει μια ανθρώπινη ζωή. Δυστυχώς, τα στατιστικά που υπάρχουν στα χέρια μας δείχνουν ότι η απόσπαση προσοχής κατά τη διάρκεια της οδήγησης αυξάνεται και ο αριθμός των ατυχημάτων, δυστυχημάτων και ατυχημάτων που γίνονται λόγω αυτής της απόσπασης προσοχής. Την ώρα που επιλέγουμε να δούμε ένα μήνυμα, να ακούσουμε ένα ήχο που ήρθε στο κινητό μας, εκτός του ότι είναι μια επιλογή, να το κάνουμε ή να μην το κάνουμε, είναι μια κακή συνήθεια και είναι και μια παράβαση. Οπότε η εκστρατεία πολύ σωστά έχει στόχο να ενημερώσει το κοινό πόσο επικίνδυνη είναι αυτή η κακή συνήθεια και να καταφέρουμε να την αλλάξουμε και να σταματήσουμε να κάνουμε αυτή την κακή συνήθεια. Ναι, θέλω κύριε Ευρυπίδου να μιλήσουμε λίγο. Εσείς είστε στον δρόμο καθημερινά με την δύναμη της τροχέας βεβαίως. Τι λένε οι αριθμοί, τι λένε τα στοιχεία για τις συγκρούσεις ή για αυτή που λέμε δεν τον είδα, απροσεξία, δεν θεωρούσα, έχασα την προσοχή μου? Ναι, να πω ότι όταν είχαμε πρώτο γνωριστεί, τέλος πάντων βρεθεί μαζί με την κυρία Γκέτη και το υπόλοιπο κομμάτι της εταιρείας, το θέμα που θα επιλέγαμε δεν ήταν άλλο από αυτό, γιατί και τα στοιχεία και ό,τι έχουμε λέει ότι δέστε τι πρέπει να κάνετε με το κινητό. Και δεν είναι μόνο στην Κύπρο, είναι κάτι που το βλέπουμε και στο εξωτερικό, στις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Ναι. Άρα, χωρίς δισταγμό, επιλέχθηκε αυτό το θέμα. Ακόμα και φέτος, γύρω στις 8 περιπτώσεις από τα 20 θανατηφόρα που είχα σχέση με το κινητό και την απόσπαση προσοχής. Συνεπώς δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο εκτός από το να κάνουμε κάτι μακροχρόνιο, διότι δεν είναι μόνο μια-δυο μέρες, θα πρέπει να το κάνουμε σε βάθος χρόνου για να αλλάξουμε αυτήν την κακή συνήθεια, αυτήν την νοοτροπία που έχουμε να χρησιμοποιούμε το κινητό. Χθες, αν είδατε ένα δυστύχημα που είχαμε στον αυτοκινητόδρομο με περιπολικών, ξεκάθαρα η απροσεξία του οδηγού του φορτηγού, του ρημουλκού, ήταν η χρήση του κινητού με αποτέλεσμα να χτυπήσει πάνω σε 2 περιπολικά που ήταν στην άκρη του δρόμου, έξω από τον δρόμο. Είναι λες και το είχαμε προγραμματισμένο για να κολλήσει με τη συζήτηση και μας. Ήταν από καθαρά τύχη που γλίτωσαν τα 4 μέλη μας που βρισκόντουσαν εκεί, προσπαθώντας να προστατεύσει ο ένας τον άλλο. Πόσες φορές είμαστε είτε στον αυτοκινητόδρομο είτε στο δρόμο και βλέπεις ένα αυτοκίνητο και πάει όπως τη βάρκα. Λες και έχει θάλασσα, ας πούμε. Πάει όπως τη βάρκα. Και περνάς και θωρείς ότι τούτο που κάνει είναι είτε να μιλά είτε να κάνει το πράγμα. Δηλαδή και με το ένα χέρι. Στις παραπάνω, με τα 2 χέρια κάποιες φορές. Και με το ένα και με το άλλο μπορεί να κρατά είτε τσιγάρων, είτε τους αθλητές ή οτιδήποτε άλλο. Καφέ κλπ. Άρα έχει φανεί πέραν των διαπιστώσεων που έχουμε εμείς, έχει φανεί και από έρευνες ότι όχι απλά είναι επικίνδυνο, είναι πιο επικίνδυνο και από το να καταναλώσει κάποιος αλκοόλ ή ναρκωτικά. Γιατί μένει πολλή ώρα εκτός, η προσοχή του μένει πολλή ώρα εκτός, είναι αλλού, εντελώς αλλού δηλαδή, και είναι κλάσματα δευτερολέπτου που μπορεί να συμβεί, να προκληθεί ένα δυστύχημα, μια σύγκρουση. Το 1 λεπτό, πολύς χρόνος αυξάνει τον κίνδυνο και γι' αυτό είναι που έχει φανεί ότι είναι πολύ επικίνδυνο και πρέπει να κάνουμε ό,τι είναι δυνατό και από πλευράς ελέγχους αλλά κυρίως από ενημέρωση. Να καταλάβουμε ότι
αφήστε το κινητό μακριά. Βλέπουμε πολλές χώρες να απαγορεύουν στα παιδιά το να μπαίνουν στα κοινωνικά δίκτυα και δεν υπάρχει λόγος που είναι αυτό. Στην Κύπρο το έχουμε παρακάνει, από την αλήθεια. Πρόσφατα ήμουν στο εξωτερικό και είδα με ευχαρίστηση μου νέους να κρατάνε βιβλία και να διαβάζουν παρά ότι είτε κάθονται στην καφετέρια, είτε μέσα στο τρένο ή οπουδήποτε αλλού να χρησιμοποιούν βιβλία. Εμείς δυστυχώς έγινε προέκταση του χεριού μας με όλες τις κακές συνέπειες και τα αρνητικές συνέπειες που μπορεί να υπάρχουν. Άρα, είναι πολύ μεγάλη σημασία με όλα αυτά που μας είπε ο κ. Ευρυπίδου, που τα ζουν και καθημερινά και από πρώτο χέρι και έχουν και μια πιο ξεκάθαρη εικόνα, και εσείς βέβαια με αυτά που λαμβάνετε καθημερινά στην εταιρεία σας, να δώσουμε ένα μήνυμα. Πώς κάνουμε το μήνυμα αυτό πιο δυνατό και να το μάθει παραπάνω ο κόσμος, να ευαισθητοποιηθεί? Έχουμε πει και στην παρουσίαση που έχουμε κάνει, ακόμα και ένας να ευαισθητοποιηθεί θα το πει αλλού. Σωστά, κύριε Αλεξάνδρου? Πολύ σωστά, πάρα πολύ σωστά. Και αγαπητού, το μήνυμα είναι πολύ ξεκάθαρο. Ναι. Πρέπει να σταματήσουμε μία συνήθεια την οποία κάνουμε και η οποία έχει τα αποτελέσματα τα οποία έχουμε προαναφερθεί. Οπότε, ως Anytime, που έχουμε ένα πολύ μεγάλο μερίδιο στην ασφάλιση αυτοκινήτου στην Κύπρο, προχωρούμε με αυτή την ενέργεια και οι εκστρατείες θα γίνουν μέσω social media, ραδιόφωνο. Ξεκινάμε τα outdoor, τα οποία θα διαρκέσουν όχι μικρό χρονικό διάστημα, οπότε ο κόσμος θα το δει πολύ δυνατά και στους δρόμους. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εκτός από τη δική σας εκπομπή, και ευχαριστούμε για τη φιλοξενία, θα προχωρήσουμε και σε άλλες ενημερωτικές εκπομπές μαζί με την αστυνομία. Επίσης, ενημερωτικές δράσεις σε πανεπιστήμια και στρατόπεδα. Και τον Νιόβρη, στο μαραθώνιο Λάρνακας, θα επικοινωνήσουμε με όλους τους δρομείς της Running Team της Anytime. Το μήνυμα ακριβώς αυτό, ότι σταμάτα αυτή την κακή συνήθεια, είναι επιλογή σου να μην το κάνεις. Πάρα πολύ σημαντικό. Σας ευχαριστώ θερμά. Θα επαναλάβουμε, γιατί όπως είπατε και εσείς, δεν είναι κάτι της στιγμής. Είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να επενδύσουμε πάνω του για να καταφέρουμε όσο και πιο πολλοί κόσμος να σταματήσει να σκρολάρει. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Να είστε καλά. Καλό υπόλοιπο να σας ευχηθώ. Καλή ξεκούραση, ό,τι και να κάνετε τις ημέρες των διακοπών.